Στο σημερινό φόρουμ, στη σημασία συνέργειας μεταξύ όλων των φορέων, κράτους, περιφέρειας, επιμελητηρίων, ιδιωτικού τομέα και κοινωνίας των πολιτών και βεβαίως τις πολιτικές και τις πλατφόρμες που απαιτούνται για να διασφαλίσουμε ότι η μετάβαση θα είναι δίκαιη, συμπεριληπτική και βιώσιμη. Ειδικότερα το φόρουμ περιλαμβάνει θεματικές παρουσιάσεις, πάνελ συζήτησης και διαδραστικά εργαστήρια. Τις δράσεις του έργου Just Ready σε τοπικό και περιφερειακό επίπεδο, το σχεδιασμό ψηφιακής μετάβασης της περιφέρειας Αττικής, καλές πρακτικές και προτάσεις πολιτικής για μια δίκαιη και χωρίς αποκλεισμούς μετάβαση, δυνατότητες αξιοποίησης της τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινότητα πολιτών, επιχειρήσεων και φορέων και βέβαια τη συμμετοχική καινοτομία για την ανάπτυξη δημιουργικών ψηφιακών λύσεων σε ζητήματα τοπικής οικονομίας και ανταγωνιστικότητας μέσω hackathon της περιφέρειας Αττικής σε συνεργασία με τους ευρωπαϊκούς κόμβους καινοτομίας. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους και σε όλους και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι κοντά σας σε οτιδήποτε έχει σχέση με τοπική διακυβέρνηση, με τοπική αυτοδιοίκηση, πρώτου ή δεύτερου βαθμού. Να είστε βέβαιοι ότι θα είμαι εκεί με ιδιαίτερη χαρά. Μπορεί να το ζητήσω κιόλας. Γιατί είναι θέματα τα οποία έχω ασχοληθεί, με ενδιαφέρουν, ήταν κομμάτι της ζωής μου για τα προηγούμενα 17 χρόνια. Μάλιστα σήμερα, αύριο μάλλον κλείνουμε και 2 χρόνια πλέον ως νέα κυβέρνηση, άρα και εγώ 2 χρόνια λίγο πιο μακριά από την αυτοδιοίκηση, αλλά όχι τόσο μακριά ώστε να έχω χάσει και επαφή, αλλά και να μην έχω πλέον εικόνα του τι γίνεται. Τουναντίον υπάρχουν πολλά πράγματα, πολλά καινούργια πράγματα, τα οποία πλέον βλέπουμε από μια νέα σκοπιά, από αυτή του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης, τα οποία έχουν πολύ ενδιαφέρον να δούμε και να συζητήσουμε. Γιατί τα πράγματα αλλάζουν και αλλάζουν ραγδαία. Αλλάζουν πολύ γρήγορα γιατί ξεκάθαρα ήρθε η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη να μας κάνει να νιώσουμε πολύ πιο έντονα ότι τελικά στον κόσμο αυτό δεν είμαστε μόνοι, το λέω προφανώς εντός πολλών εισαγωγικών, αλλά υπάρχει πλέον μια τεχνολογία η οποία βαρέθηκε μέσα στους υπολογιστές και αποφάσισε να βγει, να εξωτερικεύσει το τι μπορεί να κάνει. Λοιπόν, όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία έρχεται η τεχνολογία και η τεχνητή νοημοσύνη να τα κινητοποιήσει, να τα κινητροποιήσει, αν θα μπορούσε να υπάρχει τέτοιος όρος. Άρα, ναι, να πώς πραγματικά αλλάζουμε με τεχνολογία, με δεδομένα και υποδομές το πώς μπορεί πλέον η ελληνική επιχειρηματικότητα, η τοπική οικονομία να γίνει πιο ανταγωνιστική και να μείνει μέσα στα πράγματα. Οι αλλαγές οι οποίες έρχονται έχουν πολύ ενδιαφέρον. Πλέον η Ελλάδα δεν απλά παρακολουθεί τα γεγονότα, αλλά είναι εκεί και συμμετέχει ενεργά και ισότιμα σε ό,τι γίνεται στην Ευρώπη και σε πολλά άλλα θέματα. Για παράδειγμα, στην προστασία των ανηλίκων στο διαδίκτυο, που έχει και αυτό κομμάτι τεχνητής νοημοσύνης. Συνεπώς, να είμαστε σε επικοινωνία, να είμαστε σε επαφή. Τα AI Factories είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για την νεοφυή επιχειρηματικότητα και όχι μόνο. Δημιουργούμε υποδομές και δεν είναι μόνο ο Δέδαλος, ο οποίος κατασκευάζεται στο Λαύριο, εδώ στην Αττική. Είναι όλα τα κέντρα δεδομένων τα οποία δημιουργούνται στην περιοχή. Αν αυτά τα παντρέψουμε και με ένα πράσινο, βιώσιμο πρόσημο σε επίπεδο ενέργειας, τότε νομίζω πως η Ελλάδα θα έχει κάνει ένα τεράστιο βήμα για την επόμενη μέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και συγγνώμη αν σας κούρασα. Ευχαριστώ πολύ. Αγαπητοί συνάδελφοι στην κυβέρνηση, κύριε Γενικέ, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, πρόσωποι των ακαδημαϊκών και άλλων αρχών, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Ως Υπουργός Ανάπτυξης, αρμόδιος για την έρευνα και την καινοτομία, χαιρετίζω την εκδήλωσή σας και συγχαίρω για την πρωτοβουλία, η οποία καλείται να αναδείξει τις προκλήσεις αλλά και τις ευκαιρίες της ψηφιακής και πράσινης μετάβασης στην περιφέρεια Αττικής στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού έργου Just Ready. Κύριε Υπουργέ, κύριε Γενική Γραμματέα, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, αξιότιμοι κύριοι εκπρόσωποι της ακαδημαϊκής και ερευνητικής κοινότητας, με πολύ μεγάλη χαρά αποδέχθηκα και εγώ την πρόσκληση σήμερα προκειμένου να απευθύνω χαιρετισμό σε ένα πραγματικά σε μια εξαιρετική πρωτοβουλία, όπως είναι το σημερινό φόρουμ διαλόγου που έχει ως θέμα την επίδραση του ψηφιακού μετασχηματισμού στην ανταγωνιστικότητα της οικονομίας, για το οποίο δημιουργείται στο πλαίσιο του ευρωπαϊκού έργου Just Ready. Κύριε Υφυπουργέ Ανάπτυξης, αγαπητέ φίλε Σταύρο, κύριε Υφυπουργέ Εθνικής Οικονομίας, κύριε Κότσιρα, αγαπητέ φίλε Γιώργο, κύριε Πρόεδρε του Αθηνά, αγαπητέ
κύριε Αντιπεριφερειάρχη, αγαπητοί εκπρόσωποι των ερευνητικών μας κέντρων και του επιχειρηματικού κόσμου, κυρίες και κύριοι, θέλω να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως για την πρόσκληση να συμμετέχω σε αυτό το πολύ σημαντικό φόρουμ διαλόγου για την Περιφέρεια Αττικής, σε μια σημαντική δράση, η οποία χρηματοδοτείται με ευρωπαϊκούς πόρους μέσω της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Καινοτομίας και μάλιστα είναι και 2 μέρες πριν τον ευρύτερο διάλογο που θα κάνουμε την Κύριοι Υφυπουργοί, κύριε Γενική Γραμματέα, αγαπητοί συνδιοργανωτές του Φόρουμ από το ΕΚΕ, το Εθνικό Αστεροσκοπείο, το ΕΛΚΕΘΕ, το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, το Διεθνές Πανεπιστήμιο, αγαπητές κυρίες και κύριοι. Το σημερινό φόρουμ, το οποίο έχω την τιμή να χαιρετήσω, προτάσει μια διτή μετάβαση, την πράσινη και την ψηφιακή. Χαίρομαι πάρα πολύ που μου δίνετε λίγα λεπτά σαν συνδιοργανωτής αυτής της εκδήλωσης. Το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά, μαζί με άλλα ερευνητικά κέντρα και πανεπιστήμια, τρέχουμε αυτό το έργο, το οποίο έχει πολλές παραμέτρους κρίσιμες, θα εστιάσω σε αυτά. Συντονίζει το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Επιστημών και αυτό είναι ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο, ότι στις σύγχρονες ψηφιακές τεχνολογίες και την τεχνητή νοημοσύνη χρειαζόμαστε και τις κοινωνικές επιστήμες σε πολύ σημαντικό επίπεδο. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι διοργανωτές, θέλουμε σαν ΣΕΚΕ να χαιρετήσουμε την σημερινή διοργάνωση του σημερινού φόρουμ από το Just Ready ως μια ουσιαστική ευκαιρία διαλόγου για τη διαμόρφωση σύγχρονων, αποτελεσματικών και ψηφιακά όριμων δημόσιων πολιτικών. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνάδελφοι, με ιδιαίτερη χαρά οργανώνουμε αυτή την εκδήλωση, αυτό το φόρουμ για την επιχειρηματικότητα στην περιφέρεια Αττικής και στον ιστορικό μετασχηματισμό. Να πω ότι, γιατί ήδη υπόθηκαν πολλά για το έργο, δεν χρειάζεται να πω περισσότερα. Να πω όμως ότι αυτή η σημερινή μας εκδήλωση είναι μία από τις πολλές εκδηλώσεις δημοσιότητας τις οποίες έχουμε αναλάβει εδώ και αρκετούς μήνες και μάλιστα μέχρι τη λήξη του έργου θα πυκνώσουν αυτές οι εκδηλώσεις που θα αφορούν τόσο το σκέλος του ψηφιακού μετασχηματισμού όσο και το σκέλος της πράσινης μετάβασης αλλά και της δυτής μετάβασης. Υπόθηκε προηγουμένως από κάποιον εκ των προλαλισσάντων ότι αυτό που ενδιαφέρει είναι και ο συνδυασμός της πράσινης και της ψηφιακής μετάβασης. Τώρα θα πάμε σε πράγματα που είναι τετριμένα, είναι δουλειά, είναι επιχειρησιακά. Μίλησαν ήδη άνθρωποι για το έργο μας, την ανθεκτικότητα, συμπερίληψη και ανάπτυξη. Παρουσιάστηκε το Just Ready σαν να είναι κάτι που κινεί τα πράγματα. Αυτό μου θυμίζει, και κρατήστε αυτό σε ένα πολύ μικρό πρόλογο, κάτι που συνέβη περίπου 2 χρόνια. Έτσι, το Just Ready ξεκίνησε πριν από 25 περίπου μήνες. Και ήταν μια εμπειρία περίεργη, γιατί έπρεπε να βρεθούν 6 συνεργαζόμενοι φορείς, περισσότεροι από 200 ερευνητές και καθηγητές, να βρεθούν και να συζητήσουν και να συμφωνήσουν και να προγραμματίσουν. Έχουμε αυτά τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Δεν θα σας κουράσω, γιατί αφορούν γενικά το Just Ready και όχι μονάχα το ψηφιακό μετασχηματισμό. Θα σταθώ μονάχα στο ότι ένα από τα αναμενόμενα αποτελέσματα είναι αυτό το τελευταίο, η καλλιέργεια κοινωνικού ενδιαφέροντος για τη δυτή μετάβαση. Θα πω το σχέδιο μετάβασης, ψηφιακής μετάβασης περιφέρειας Αττικής. Ξεφεύγει λιγάκι από το κέντρο αυτό το οποίο σας ανέφερα και το οποίο έχει ξεκινήσει επίσημα από τον Απρίλιο του 2025 και ευελπιστούμε με όσους εκπροσώπους των φορέων είσαστε ανάμεσά μας, ερευνητικούς και μη, να συνεργαστούμε. Διότι εμείς απευθυνόμαστε καθολικά, δωρεάν και υπεύθυνα σε όλους τους πολίτες της περιφέρειας Αττικής
Και όχι μόνο, θα έλεγα. Γιατί χρειάζεται ο ψηφιακός μετασχηματισμός, έτσι και με ένα όραμα μακροπρόθεσμο στο 2030 και λόγω της Ευρώπης στην οποία ανήκουμε, μια μεθοδολογία μελέτης, τη σημερινή εικόνα που βρισκόμαστε δηλαδή εν έτη 2025, το όραμα που έχει η Περιφέρεια Αττικής και τις κατευθυντήριες αρχές, το στρατηγικό πλαίσιο στο οποίο βασιζόμαστε, τα flagship έργα και πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, ένα προϋπολογισμό και το χρονοδιάγραμμα, οτιδήποτε σχετίζεται με τη δημόσια διακυβέρνηση και την υλοποίηση που αυτή έχει υπάρξει εν πλώ μαζί με το Υπουργείο φυσικά Ψηφιακής Διακυβέρνησης και τους δείκτες επιτυχίας, τους αναμενόμενους δείκτες επιτυχίας, όσον αφορά, ξαναλέω και πάλι, την πενταετία που βρίσκεται μπροστά μας και στην οποία πενταετία να είστε όλες και όλοι σίγουροι ότι δεν θα είναι τα πράγματα καθόλου έτσι όπως τα βιώνουμε σήμερα. Αλλά ο κόσμος μας γύρω αλλάζει και πρέπει να προσαρμοστούμε. Όσο πιο γρήγορα προσαρμοστούμε, τόσο πιο εύκολο θα είναι και για εμάς. Έτσι, με ό,τι συνεπάγεται κάτι τέτοιο. Και φυσικά οτιδήποτε σχετίζεται με cyber threats και zero trust management. Ωραία. Φτάσαμε νομίζω στο τέλος. Να σας ευχαριστήσω θερμά για τη συμμετοχή σας και ελπίζω όλα αυτά τα οποία ακούσατε να κλείσω μόνο με το μότο το οποίο μας έχει πει και ο Περιφερειάρχης μας, να γίνει η πρώτη περιφέρεια στην Ευρωπαϊκή Ένωση όπου το ψηφιακό κράτος να είναι τόσο αόρατο και τόσο αξιόπιστο όσο το ηλεκτρικό ρεύμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μετά από όλη αυτή τη συζήτηση τη σημερινή, τη χαρτογράφηση, η οποία έγινε νομίζω με πολύ γλαφυρό τρόπο, όλες οι προϋποθέσεις, οι προκλήσεις και οι ευκαιρίες αναδείχτηκαν σε ένα θεωρητικό επίπεδο. Αυτό νομίζω το οποίο αναδεικνύεται πάνω απ' όλα, το είπε και ο Υπουργός λίγο πριν, είναι οι συνέργειες, είναι η ανάπτυξη των οικοσυστημάτων, είναι το να έχουμε όλα τα είδη φορέων, τους stakeholders μαζί, για να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε τις ευκαιρίες αυτές. Ήδη η χώρα μας, όπως ακούσατε, αποκτά νέες υποδομές, αποκτά το δέδαλο και τα AI factories, άρα λοιπόν ψηφιακός μετασχηματισμός και ψηφιακή μετάβαση επιταχύνονται. Πώς όλα αυτά θα περάσουν μέσα στο οικοσύστημα, πώς θα αξιοποιηθούν από τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, την τοπική αυτοδιοίκηση, τη δημόσια διοίκηση. Η κουβέντα που θα κάνουμε σήμερα εδώ, ελπίζω, θα είναι πολύ σημαντική. Σίγουρα θα αξιοποιηθεί στο έργο. Οι ερωτήσεις και οι απαντήσεις που θα γίνουν σίγουρα θα μας φωτίσουν ακόμα περισσότερο όλες αυτές τις πτυχές της ψηφιακής μετάβασης. Θα ρωτήσω λοιπόν πρώτα τον κύριο Ποδάρα, ποιες είναι κατά την εμπειρία σας οι βασικότερες ανάγκες οι οποίες εντοπίζονται στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της Αττικής στην είσοδό τους στην ψηφιακή εποχή. Ποιοι τομείς, οι επαγγελματικές ομάδες εμφανίζονται περισσότερο ευάλωτοι και συνεπώς πού εστιάζει η περιφέρεια σε αυτό το τοπίο. Μάλιστα. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη χαρά που είμαι σήμερα εδώ από την αρχή της εκδήλωσης. Το πρόγραμμα, το Just, να πω απλά δύο λόγια, γιατί το Just Ready δεν το γνώριζα, όμως εν ώψη της σημερινής εκδήλωσης έκανα το homework και κατάλαβα πόσο σημαντικό είναι, αλλά και πόσο στενά συνδεδεμένο τόσο με τις δράσεις, τις προτεραιότητες και τις στρατηγικές και τις μεγαλύτερες περιφέρειες της χώρας που είναι η περιφέρεια της Αττικής. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι μέλος αυτού του εκλεκτού πάνελ. Τώρα, για αυτό που μου είπατε, από την εμπειρία μου. Δεν θα μιλήσω από την εμπειρία, γιατί η εμπειρία ο καθένας μπορεί να είναι λίγο biased στην εμπειρία του. Θα μιλήσω λίγο σε σχέση με κάποια δεδομένα, κάποια στοιχεία τα οποία έχουμε, τα οποία έχουν προκύψει κυρίως από διάφορες πηγές και από δικές μας, εσωτερικές της περιφέρειας, αλλά και από τρίτων. Για παράδειγμα, τρέξαμε ένα ερωτηματολόγιο προς τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις με την ευκαιρία της δράσης COVID που είχαμε κάνει πριν από 3 χρόνια. Όταν αυτή ολοκληρώθηκε, είχαμε ένα πλούτο από υποβολές και από αντίστοιχες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες με την ευκαιρία εκείνη κάναμε και ένα ερωτηματολόγιο αξιολόγησης τόσο της ίδιας της δράσης, αλλά και γενικότερα των προτεραιοτήτων και των αναγκών τους. Και από εκεί προέκυψαν πράγματα που ίσως δεν είναι έκπληξη να τα ακούσουμε, που έχουν να κάνουν, σαν προκλήσεις δηλαδή, σε θέματα υποδομών. Θέματα νέων υποδομών, θέματα ανάπτυξης υποδομών στους χώρους τους για την υποστήριξη των διαδικασιών τους, που μπορεί να είναι και hardware υποδομές, αλλά μπορεί να είναι και υποδομές ειδικού λογισμικού.
Πολύ ψηλά στην ατζέντα ήταν το θέμα της κατάρτισης και το θέμα της έβρεσης προσωπικού, το οποίο να μπορεί να ανταπεξέλθει και να υποστηρίξει αυτή τη λεγόμενη μετάβαση και ειδικά την ψηφιακή μετάβαση, την επόμενη μέρα της επιχείρησης, να το πούμε έτσι. Να πάμε στην κυρία Μοροπούλου, Αντιπρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδας, ομότιμη καθηγήτρια του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, όπου το επιμελητήριο ασχολείται βέβαια με το χώρο αυτό τον πολύ σύνθετο των μηχανικών, των επιχειρήσεων των μηχανικών που αναλαμβάνουν μια τεράστια γκάμα έργων υποδομής για τη χώρα, και να μας δώσει έτσι μια εικόνα το πώς δραστηριοποιούνται οι μηχανικοί, το πώς επιχειρούν σε σχέση με τον ψηφιακό εξυγχρονισμό και αν και κατά πόσο εντάσσουν την καινοτομία και τι ρόλο έχει το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας μέσα σε αυτή τη μετάβαση για τον ειδικό κόσμο, τον τεχνικό των μηχανικών και των υποδομών. Ευχαριστώ κυρία Σγουροπούλου για την πρόσκληση και την ερώτηση. Κύριε Υπουργέ, κύριοι εκπρόσωποι, κύριοι συνάδελφοι, το Τεχνικό Επιμελητήριο της Ελλάδος, συγκαταλέγοντας τους κόλπους του πάνω από 110.000 ενεργούς μηχανικούς, που θα αυξηθούν και με την ισοτιμοποίηση των διπλωματούχων της Πολυτεχνικής Σχολής του ΠΑΔΑ, γρήγορα, έχει την υποχρέωση να στηρίξει θεσμικά και τεχνικά την δράση πρώτα απ' όλα των μηχανικών. Ελεύθεροι επαγγελματίες μηχανικοί σήμερα έχουν βασικό πρόβλημα, ενώ κατέχουν τα εργαλεία της γνώσης για να αξιοποιήσουν τον ψηφιακό μετασχηματισμό, έχουν οικονομικό πρόβλημα. Να περάσουμε τώρα στον κύριο Χανιώτη. Ο κύριος Χανιώτης έχει μεγάλη εμπειρία στο επιχειρήν. Έτσι, είναι founder και CEO της Telenavis, είναι πρόεδρος του Ινστιτούτου Logistics και Μεταφορών, αν τα λέω καλά, έτσι, και περίπου θα μας τα πείτε λοιπόν. Και θέλω να τον ρωτήσω το εξής, η εμπειρία σας από την εφαρμογή πράσινων και ευφυών μεταφορών και λύσεων logistics σε επίπεδο μικρομεσαίων επιχειρήσεων, τι μας δείχνει για το επίπεδο της ψηφιακής οριμότητας και τα σημεία παρέμβασης τα οποία χρειάζονται υποστήριξη οι επιχειρήσεις. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και θα πάω κατευθείαν στο ερώτημα. Ζούμε σε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εποχή. Ο Υπουργός πριν έδωσε το χρώμα αυτής της εποχής. Ζούμε στην εποχή όπου τα πάντα πρόκειται να αλλάξουν. Στο κομμάτι των εμπορευματικών μεταφορών και των logistics είναι εν εξελίξη διάφορες διεργασίες που λέγονται EFTI. EFTI σημαίνει ότι τα πάντα διακινούνται με ψηφιακά documents. Δεν υπάρχει χαρτί, να το πούμε απλά. Ακούγεται απλό, ακούγεται εύκολο, δεν είναι ούτε απλό, ούτε εύκολο και φέρνει μια επανάσταση. Η τεχνητή νοημοσύνη στο mobility κομμάτι, που το mobility δεν το άκουσα by the way, έχει να αλλάξει το τοπίο στις εμπορευματικές μεταφορές. Με αφορμή λοιπόν αυτό, θέλω να πάω στον κύριο Τερλιξίδη, ο οποίος είναι επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Κόμβου Καινοτομίας Smart Attica και ο οποίος πραγματικά εγγενώς έχει στο ρόλο του το να μπορέσει να υλοποιήσει αυτού του τύπου τις συνέργειες και να μας πει αν υπάρχουν καλές πρακτικές στήριξης από τον κόμβο Smart Attica, των μικρομεσαίων επιχειρήσεων και την πρωτοβουλία των EDIH, των EDIH. Πώς αξιοποιούνται στοχευμένα για να ενισχυθεί αυτό το μοντέλο που ανέφερε ο κύριος Χανιώτης και η περιφερειακή συνοχή. Καταρχήν σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου τιμή που είμαι μεταξύ σας. Ήθελα να πω ότι στην ερώτησή σας επάνω να πω μόνο 2 λόγια για το τι είναι ένας κόμβος ψηφιακής καινοτομίας. Είναι ένας μοναδικός συνομιλητής των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, τουλάχιστον στην περίπτωση του Smart Attica, μοναδικός συνομιλητής από τη στιγμή του concept, του σχεδιασμού,
της υλοποίησης και της εφαρμογής μιας λύσης βασισμένης στην τεχνητή νοημοσύνη, τη ρομποτική, το δίκτυο, το IoT και γενικά τις τεχνολογίες οι οποίες αυτή τη στιγμή μπορούν να εφαρμοστούν για να διευκολύνουν τη ζωή των επιχειρήσεων, να τις κάνουν πιο ανταγωνιστικές, να τις κάνουν πιο εξωστρεφείς και να βελτιώσουν και την ζωή των πολιτών. Και να περάσω στον κύριο Κασάνο, Business Development Director της Unisystems. Μιλάμε για μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Εσείς έρχεστε από ένα μεγάλο τεχνολογικό πάροχο και θέλουμε έτσι να μας πείτε ακριβώς ποια είναι η θέση μιας τέτοιας μεγάλης εταιρείας σε αυτό το οικοσύστημα, πώς συνεργάζεται και πώς αντιμετωπίζει και τα θέματα της ψηφιακής μετάβασης και τη συνέργεια με τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Τέλεια. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Θα το συνεχίσω λίγο που το άφησαν οι προηγούμενοι ομιλητές. Το θέμα έχει ως εξής. Καταρχήν, σαν ρόλο, είμαι επικεφαλής στο κομμάτι της Unisystem, Διευθύνση Ανάπτυξης Καινοτομίας, επικεφαλής καινοτομίας στον Όμιλο Quest και είμαι και από τους ιδρυτές των Πλιάδων του Cluster. Πάμε λοιπόν να τα συνδέσουμε και κάτι είπαμε για επιτάχυνση, που είναι πολύ σημαντικό. Εμείς θέλουμε, έχουμε μια πολύ μεγάλη εξωστρέφεια. Κινούμαστε πάρα πολύ στο εξωτερικό. Βλέπουμε τα οικοσυστήματα του εξωτερικού, Λουξεμβούργο, Βέλγιο, Ισπανία, Ιταλία. Και βλέπουμε κάτι το οποίο λείπει, το οποίο έχουμε προσπαθήσει και προσπαθούμε. Συμμετέχουμε, είμαστε μέσα στο κουτί, δεν μιλάμε για έξω από το κουτί. Συμμετέχουμε σε 4 competence center, συμμετέχουμε σε cluster, συμμετέχουμε σε κόμβους, ενεργά, έχουμε βάλει λεφτά, είμαστε μέτοχοι, που σημαίνει δεν είμαστε απ' έξω και απλά κάνουμε κριτική, είμαστε μέσα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει το εξής, λέμε τη λέξη οικοσύστημα, αλλά είναι ίσως από τα πιο δύσκολα κομμάτια τα οποία έχουμε σαν κοινωνία. Και το πολύ σημαντικό είναι το πώς αντιλαμβανόμαστε το κομμάτι οικοσύστημα. Ποιο είναι το κομμάτι της ανταποδοτικότητας, ποιο είναι το μοντέλο. Περισσότερες φορές έχει να κάνει με το networking, με τη δικτύωση. Δεν φτάνει πια αυτό. Ο Υπουργός είπε κάτι πάρα πολύ σημαντικό για την τεχνητή νοημοσύνη. Δεν μιλάμε για απλά ένα πράγμα που είναι ακόμα μια τεχνολογία, ένα τρένο. Μιλάμε κάτι το οποίο αλλάζει την elite. Φεύγει η τεχνολογία από εργαλεία elite, που ήταν η τεχνολογική αγορά, και μπαίνει στα χέρια πια των ανθρώπων που ξέρουν να ασχοληθούν. Αλλάζει εντελώς το μοντέλο. Ποια είναι η πρώτη λέξη ή φράση που σας έρχεται στο μυαλό όταν ακούτε τεχνητή νοημοσύνη? Εδώ μπορείτε Αυτό, να το γράψετε. Ναι, εντάξει τώρα. Μπορείτε να γράψετε ρομπότ, μπορείτε να γράψετε βοήθεια. Τώρα είτε εννοείται βοήθεια, είτε βοήθειά μας, είναι εξίσου. Μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Μπορεί να έχετε πολλή έμπνευση. Βασικά μπορείτε να γράψετε όσα θέλετε. Δεν υπάρχει όριο, νομίζω. Ευφυΐα υπάρχει, ανεργία βλέπω. Πάντως η ευφυΐα, η ευκολία, η μετεξέλιξη, η αυτοματοποίηση, εξατομίκευση είναι έτσι συλλογικά. Καλή πρωτοβουλία και οργανωτική προσπάθεια να γίνει αυτή η μερίδα σήμερα, η οποία πιστεύω σε όλους τους συμμετέχοντες και ειδικά από την περιφέρεια και από τους συνδεδεμένους φορείς έδωσε υλικό για σκέψη και για δράση. Θα δούμε πολύ σύντομα αυτό που τα λόγια δεν είναι εύκολο να πούν, τις εικόνες από το ίδιο το Hackathon.
τις ίδιες τις εφαρμογές και τις λύσεις που παρουσιάστηκαν θα έχουμε την ευκαιρία να τις παρουσιάσουμε στο επόμενο Connect που θα οργανώσει ο κόμβος μας, και επίσης ορισμένες από αυτές πιστεύουμε ότι θα μπορούν σε επόμενη φάση μετεξέλιξης να παρουσιαστούν στη διαδικασία του επόμενου Hackathon σαν καλά παραδείγματα από το προηγούμενο, ώστε να εμπνεύσουν. Σε έναν προγραμματισμό που έχουμε θα τα μάθετε σε λίγο. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Προσπαθήσαμε να έχουμε μια πρώτη version αυτού του site για το Hackathon. Το Hackathon που, όπως είπε η κυρία Σγουροπούλου, θα γίνει στις 22 Σεπτεμβρίου στην Τεχνόπολη Αθηνών. Θέλω να σας δείξω λίγο τις προκλήσεις. Οι προκλήσεις είναι αναθεματική περιοχή. Έχουμε ήδη ενσωματώσει 2 προκλήσεις ανά κάθε θεματική περιοχή. Θα σας τις δείξω σε λίγο. Αλλά θα υπάρχει δυνατότητα να μπορούν οι SMEs, οι φορείς και η Ακαδημία να προτείνει νέα πρόκληση στις ήδη υπάρχουσες θεματικές ενότητες. Οι θεματικές ενότητες που έχουμε συμπεριλάβει στο συγκεκριμένο Hackathon, που το ονομάζουμε InnoHack, είναι η υγεία και η ιατρική πληροφορική, η ευφυής ενέργεια και οι πράσινες υποδομές, οι έξυπνες πόλεις, το περιβάλλον και η κλιματική ανθεκτικότητα, ο ψηφιακός πολιτισμός και ο έξυπνος τουρισμός, η αγροδιατροφή, η αειφορία και η κυκλική οικονομία, ο ψηφιακός μετασχηματισμός και η τεχνολογική καινοτομία. Άρα βλέπετε ότι είναι ένα αρκετά ευρύ, πιάνουν ένα αρκετά ευρύ φάσμα όλων των επιστημών που χρήζουν ψηφιακής μεταρρύθμισης. Ταυτόχρονα να σας πω ότι θα υπάρχουν και κάποια βραβεία τεχνολογίας. Το πρώτο θα είναι αξίας 3.000 ευρώ, το δεύτερο αξίας 2.000 ευρώ και το τρίτο αξίας 1.000 ευρώ. Το πιο σημαντικό, επαναλαμβάνω, είναι ότι ο κάθε φορέας θα μπορεί να προτείνει τις δικές του προκλήσεις, τις οποίες φυσικά στο Hackathon που θα γίνει θα τις συζητήσουμε. Ευχαριστώ πολύ.